Ο Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ ήταν έξαλλος στα αποδυτήρια του Ολυμπιακού μετά την νίκη επί του Πανσεραϊκού και δεν δίστασε να κάνει έντονες παρατηρήσεις σε παίκτες του για τη χαλαρότητα στα τελευταία λεπτά του αγώνα. Και όσο οι ερυθρόλευκοι ετοιμάζονται για το μεγάλο ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκι, στο τέλος του βίντεο υπάρχει και μια πολύ σημαντική εξέλιξη στα μεταγραφικά που μπορεί να αλλάξει τη μεσαία γραμμή της ομάδας. Πριν συνεχίσουμε όμως, κάνε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μας για να μην χάνεις καμία εξέλιξη για τον Ολυμπιακό. Παρότι ο Ολυμπιακός πήρε το τρίποντο στις Σέρρες, ο Μεντιλίμπαρ δεν έμεινε καθόλου ικανοποιημένος από την εικόνα της ομάδας στα τελευταία λεπτά του αγώνα. Ο Βάσκος τεχνικός θεώρησε πως οι παίκτες του χαλάρωσαν υπερβολικά όταν πίστεψαν ότι το παιχνίδι είχε τελειώσει, κάτι που για τον ίδιο αποτελεί κυρίως θέμα νοοτροπίας. Στα αποδυτήρια μίλησε σε έντονο ύφος, ξεκαθαρίζοντας πως τέτοιες στιγμές χαλαρότητας δεν μπορούν να γίνουν αποδεκτές. Μάλιστα, στάθηκε ιδιαίτερα σε δύο περιπτώσεις παικτών. Ο Ζουλιάν Μπιανκόν δέχθηκε παρατηρήσεις για την αστάθεια στην άμυνα και τα λανθασμένα διοξήματά του, ενώ ο Ιουσούφ Γιαζίτσι βρέθηκε στο επίκεντρο για τις κακές μεταβιβάσεις του με αποκορύφωμα τη φάση στο 91, που λίγο έλειψε να στοιχίσει την ισοφάριση. Όλα αυτά έρχονται λίγες ημέρες πριν το μεγάλο ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκι, με το Μεντιλίμπαρ να ζητά από τους παίκτες του απόλυτη συγκέντρωση από το πρώτο λεπτό. Στα δύο προηγούμενα μεγάλα παιχνίδια στο γήπεδο του Ολυμπιακού, οι ερυθρόλευκοι βρέθηκαν πίσω στο σκορ νωρίς, κάτι που άλλαξε εντελώς το ρυθμό των αγώνων. Γι' αυτό και ο Βάσκος τεχνικός επιμένει πως η ομάδα πρέπει να μπει δυνατά στο παιχνίδι, αλλά ταυτόχρονα να μην παρασυρθεί από το ρυθμό του αντιπάλου. Ρόλο κλειδί στη μεσαία γραμμή αναμένεται να έχει ο Ντάνι Γκαρθία, ο οποίος προορίζεται για βασικός ώστε να προσφέρει ισορροπία και εμπειρία στον άξονα, και ενώ ο Ολυμπιακός ετοιμάζεται για τον ντέρμπι, υπάρχει και μια εξέλιξη που μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο στο μέλλον της ομάδας. Ο παίκτης που έκανε ιδιαίτερα θετική εντύπωση στο Μεντιλίμπαρ ήταν ο Ντιόγκο Νασιμέντο. Ο νεαρός χαφ έδειξε μεγάλη διάθεση, πίεση στο παιχνίδι του και προσήλωση στο πλάνο του προπονητή. Ο Βάσκος τεχνικός θέλει να του δίνει όλο και περισσότερο χρόνο συμμετοχής, βλέποντας στο πρόσωπό του έναν παίκτη που μπορεί να υπηρετήσει το ποδόσφαιρο έντασης και πίεσης που θέλει να εφαρμοστεί στον Ολυμπιακό. Παράλληλα όμως, στο μεταγραφικό μέτωπο υπάρχει και μία υπόθεση που απασχολεί έντονα τον σύλλογο. Ο Ολυμπιακός φέρεται να έχει ανανεώσει το ενδιαφέρον του για τον Ισπανό μέσο της Χετάφε Λουίς Μίγια. Ο Μεντιλίμπαρ θεωρεί τον παίκτη ιδανικό για τη μεσαία γραμμή και πιέζει για την απόκτησή του, ενώ σύμφωνα με ισπανικά δημοσιεύματα υπάρχει ενδιαφέρον και από τον Παναθηναϊκό. Η Χετάφε είχε ζητήσει περίπου 8 εκατομμύρια το περασμένο καλοκαίρι. Όμως η ανάγκη της ομάδας για ισορροπία στα οικονομικά της ίσως ανοίξει την πόρτα για μεταγραφή. Την ίδια στιγμή υπάρχει και το θέμα του Ντάνιελ Ποντένσε. Ο Πορτογάλος εξτρέμ που αγωνίζεται στον Ολυμπιακό ως δανεικός από την Αλ Σαμπάμπ φέρεται να έχει εκφράσει την επιθυμία του να συνεχίσει και την επόμενη σεζόν στο λιμάνι, καθώς δεν ήταν ικανοποιημένος από την εμπειρία του στη Σαουδική Αραβία. Ωστόσο, τα οικονομικά δεδομένα της υπόθεσης παραμένουν αρκετά δύσκολα. Οπότε, για οτιδήποτε νεότερο που αφορά όλες τις εξελίξεις του Ολυμπιακού, θα σημερώνουμε άμεσα. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσετε ακόμα ένα βίντεο του Resport.gr. Μην ξεχάσεις να γραφτείς στο κανάλι μας και φίλα ακροατή, αν σου άρεσε το βίντεο, σίγουρα θα λατρέψεις αυτό που βρίσκεται τώρα στην οθόνη σου. Μέχρι την επόμενη φορά, παρακολουθήσατε το Resport.gr.